Yo, είμαστε η Lucky Dice Crew και είμαστε crew από τον Ιανουάριο του 2009. Είμαι ο B-Boy Cat1, B-Boy Joker, B-Boy Zoom, B-Boy Nick John, B-Boy Record, Phantom Number 1, B-Boy Pizzer, Just to Gun, B-Boy Alexander. Επίσης το crew μας είναι ο B-Boy του Flex, B-Boy Claire, Christophe, Cool Bill, Bigger Happy, Paul Z, B-Boy Cortex, that's it. Κάνουμε προπόνηση στη σχολή του Joker, η οποία βρίσκεται στο ελληνικό. Κάνουμε 5 φορές την εβδομάδα από 4 ώρες την ημέρα. Ο πρώτος διαγωνισμός που πήγαμε τελευταία ήταν το Breakdown στη Βουλγαρία, στην οποία πήγαμε στην οκτάδα. Ο δεύτερος διαγωνισμός ήταν το Kill the Beat, στην οποία πήραμε πρώτη θέση στο Football Battle με τον Joker, δεύτερη θέση με τον Cool Bill, δεύτερη θέση στο 1vs1, δεύτερη θέση στο Bigger Battle, ναι, B-Boy Cat1 στο 1vs1, Bigger Happy στο Bigger Battle, οκτάδα στο 2vs2. Το επόμενο ήταν Floor Wars, το οποίο ήταν στην Ιταλία, στην Πρέσια της Ιταλίας, στην οποία πήγαμε οκτάδα, το οποίο ήταν 3vs3 και ήμασταν B-Boy Cat1, B-Boy Zoom, B-Boy Paul Z. Οι δύο επόμενοι διαγωνισμοί που πήγαμε ήταν την ίδια μέρα, ήταν το Hit 'em Up, στο οποίο πήγαμε και πρώτη και δεύτερη θέση σε 1vs1 battle, και το Make It Funky, το οποίο έγινε στην Κύπρο, στο οποίο πήραμε σε 3vs3 πρώτη θέση. Επόμενος διαγωνισμός ήταν το Rock the Floor, στο οποίο πήραμε πρώτη θέση στο 3vs3, Blaze Master Jam, στο οποίο πήραμε πρώτη θέση στο 4vs4 battle, που ήμασταν B-Boy Cat1, Joker, Zoom, Cool Bill και μέχρι τετράδα ο Joker. Next battle ήταν το Enter the Street Culture, στο οποίο πήραμε πάλι πρώτη θέση σε 3vs3 battle, Joker, Zoom, Cat1. Λοιπόν, πιστεύω πως η ελληνική breaking scene είναι πολύ καλύτερη από παλιά, γιατί έχουμε πολλούς νέους b-boys. Χάρη σε κάποιους δασκάλους που το τρέχουν μέσω των δικών τους σχολών χωρών και μέσω διδασκαλιών κτλ. Μεμονωμένα σε άλλες σχολές χορού. Επίσης, οι τρεις μεγάλες ομάδες που υπάρχουν στην Ελλάδα θεωρώ ότι έχουν ανεβάσει κατά πολύ το επίπεδό τους, έτσι ώστε να μπορούν να ανταγωνιστούν ένα επίπεδο στο εξωτερικό και να έχουν καταφέρει επάξια να πάρουν κάποιες διακρίσεις, έτσι ώστε να δείχνουμε ένα πρόσωπο στο εξωτερικό το οποίο δεν το δείχναμε παλιά. Το πιο όμορφο σχέδιο το οποίο υπάρχει είναι το ότι μας τιμάει το ότι έχουν καλέσει από το Ισραήλ τον Joker στο Floor Masters σε 1vs1 battle. να διαδώσουμε όσο περισσότερο γίνεται καλύτερα το breaking εδώ στην Ελλάδα, είτε ατομικά με προπόνηση, είτε διοργανώσεις που κάνουμε καθένας μας. Επίσης έχουμε τον Τζαμόνι, το οποίο γίνεται Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, Celtic Prince στην Κύπρο. Επίσης θέλω να προωθήσω οπωσδήποτε το Rock the Floor ακόμη μια χρονιά. Και γενικά όσο δυνατόν μεγαλύτερη συμμετοχή σε διαγωνισμούς, είτε ομαδικούς, είτε στο εξωτερικό, ναι, βοηθάει πολύ. Αυτό που αγαπάμε να το κάνουμε. Funk μουσική. Κυρίως. Ό,τι περιέχει breaks. Μπορούμε να τα συναντήσουμε και στην ελληνική μουσική και στη rock, σε οποιοδήποτε είδος μουσικής. Έχει breaks. Όποτε έχει breaks μπορεί να φραστεί. Με Latin funk, με new jazz, με funk, hip hop, rap, ουσιαστικά hip hop, έτσι. Έχω τρεις διαγωνισμούς στο μυαλό μου, που θεωρώ ότι ήταν οι καλύτεροι. Θεωρώ πως ήταν το Blaze Master Jam και το Kill the Beat και το Floor Wars, το καθένα για διαφορετικό λόγο. Επίσης για μένα το χειρότερο μου ήταν το περασμένο Μάιο το Battle of the Year από το Balkans, για τον λόγο του ότι βιώσαμε μια άδικη κατάσταση όσον αφορά τους κριτές κυρίως,
θεωρώ ότι δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους και η διοργάνωση δεν υποστήριξε ουσιαστικά τους b-boys, θεωρώ πως έπρεπε, δηλαδή δεν έδωσε τον λόγο, μάλλον δεν πήρε τον λόγο από τους κριτές γιατί δεν πληρούσαν όλες τις προδιαγραφές για να είναι σωστοί κριτές, δηλαδή ήταν απαράδεκτο να τους πιάνουμε σε Battle of the Year να μην έχουν στυλό και χαρτί, ας πούμε, να γράφουν τυπικά μια βαθμολογία, έστω τυπικά, να δείξουν ότι είναι οργανωμένοι. Και όπως είπα και πιο πριν, επειδή είμαι και εγώ διοργανωτής, και ο Μάικ Σενιόρ και ο Πολ Ζή, όταν γίνεται κάποιο λάθος όσον αφορά τους κριτές ή οτιδήποτε μέσα στο διαγωνισμό, αμέσως πρέπει να επεμβαίνουμε εμείς σαν διοργανωτές και να λέμε stop, εδώ έγινε λάθος, πρέπει να διορθωθεί ή οτιδήποτε. Και να μην φτάνουμε σε σημεία που δεν θέλουμε να τσαντιζόμαστε και να γίνονται όλα αυτά που γίνανε στο περσινό Battle of the Year, τα οποία τα έχει δει πολλοί κόσμος, και ούτε θέλουμε να δείχνουμε άσχημο πρόσωπο στον απλό κόσμο, στο απλό κοινό, αλλά και στις άλλες ομάδες και στους νέους b-boys. Δεν είμαστε χαζοί να θέλουμε να θίξουμε ούτε την ελληνική breaking σκηνή, ούτε κανέναν προσωπικά. Πήγαμε εκεί πέρα για το καλό, για να στηρίξουμε αυτόν τον διαγωνισμό, για να στηρίξουμε την ελληνική breaking σκηνή, αλλά και τα Βαλκάνια, γιατί είναι ένα βαλκανικό πρωτάθλημα, να ταξιδεύουμε και να θυσιάζουμε την προπόνησή μας για 6 μήνες ή για 5 μήνες για να κάνουμε ένα show, ρουτίνες, να ανεβάσουμε το προσωπικό μας επίπεδο σε οτιδήποτε και να μας το καταστρέφουν 2-3 άνθρωποι σαν κριτική επιτροπή ή σαν οτιδήποτε, είναι λίγο άσχημο. Γι' αυτό και είναι αυτή η θέση μου και πιστεύω και η θέση όλων μας. Ήταν μια άσχημη εντύπωση, ένα άσχημο βίωμα, οπότε αυτό από μένα. Νομίζω ότι καθένας έχει ακτινήσει από όλους τους διαγωνισμούς. Απλά, αν μιλάμε για το καλύτερο διαγωνισμό ή τους καλύτερους, να πάμε στο Outdoor που είχα πάει και το Blaze Master, μου άρεσε, ήταν πολύ ωραίο. Το χειρότερο νομίζω ότι θα συμφωνήσω. Ήταν το Body, το Battle of the Bears, που ήταν πολύ άσχημο στο ότι μέσα στη διοργάνωση. Όταν βλέπεις ότι υπάρχει ένα στρόξιμο, ας πούμε, μια κλωσιά, μια σφαλιάρα στον αντίπαλο και οι κριτές δεν το βλέπουν και οι κάμπους δεν το βλέπουν ή και ο διοργάνωτης είναι ακριβώς δίπλα και το βλέπει, είναι λίγο άσχημο να το αφήσει για τους κριτές, να το αποφασίσουν οι κριτές τι θα γίνει. Είναι πρώτος κανόνας το ότι όταν κάνουμε battle δεν ακουμπάμε στον άλλο.